απίθανος εργάζεται σκληρά. Γλίστρα μες στο σκοτάδι και πάνω απ' τη γη πετά. Πλεκτάνες ξεσκεπάζει, το έγκλημα χτυπά. Darkwing Duck, και είτε ωφελή παρέα του. Darkwing Duck, ας γίνουμε επικίνδυνοι. Darkwing Duck. Darkwing, Darkwing Duck. Μια σκιά πετάγεται κι όλους μας ξαφνιάζει. Είναι αυτός που έρχεται και με παπάκι μοιάζει. Κανένας δεν τον ξέρει και όλοι απορούν.